Δημήτρη. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ και αυτοί που είστε εδώ τώρα και σας έρθουν πιο μετά, αφήστε τα μπάκια στο τρίμερο, για να μας θυμίσετε την παρουσία σας. Έχουμε ετοιμάσει λίγα λόγια εδώ στο Δημήτρη και εγώ παιδιά. Υπάρχουν στιγμές που κάποιος συνειδητοποιεί πως ένα όνειρο που κουβαλούσε σιωπηλά για χρόνια πάβει πλέον να το ανήκει αποκλειστικά. Πάβει να είναι μια προσωπική υπόθεση, κλεισμένη στα ράφια με βιβλία, φωτιά με μινιατούρες και ατελείωτες ώρες δημιουργίας πάνω από ένα τραπέζι. Και αυτό μετατρέπεται σε κάτι συλλογικό, σε μια κοινή εμπειρία που γεννά εικόνες, αναμνήσεις, φιλίες και μικρές κοινότητες ανθρώπων που αρνούνται να αφήσουν τη φαντασία να σβήσει. Μία από αυτές είναι και η δικιά μας ιστορία, αυτή που μας έφερε σήμερα εδώ. Για κάποιους, ο κόσμος του Τόλκιν υπήρξε ένα απλό ανάγνωσμα. Για άλλους, μία κινηματογραφική εμπειρία. Για εμάς όλους όμως, αποτέλεσε κάτι βαθύτερο. Έναν τόπο δημιουργίας, έμπνευσης και συνάντησης. Έναν κόσμο μέσα στον οποίο μάθαμε να φανταζόμαστε, να δημιουργούμε και να μοιραζόμαστε. Κάπως έτσι γεννήθηκαν και οι Guardians of the White House. Όχι απλώς ως μια ομάδα ανθρώπων που παίζει ένα τραπέζι όπως όλα τα άλλα. Αλλά ως μια παρέα που προσπαθεί να δώσει ζωή σε όλα εκείνα που αγαπήσαμε μεγαλώνοντας. Τις ιστορίες της Μέσης Γης, τους ήρωες, τα τοπία και τις στιγμές που μας έκαναν να κοιτάμε ένα μικρό κόσμο πάνω από ένα τραπέζι, αλλά να βλέπουμε κάτι πολύ μεγάλο. Γι' αυτό το χόμπι δεν είναι μόνο ένα παιχνίδι. Είναι οι ώρες δημιουργίας πάνω από το ταμπλό, οι μινιατούρες, οι ατελείωτες συζητήσεις γύρω από την ηθοπλασία της Μέσης Γης. Η προσπάθεια να μετατραπεί η φαντασία σε κάτι χειροπιαστό. Είναι οι άνθρωποι που γνωρίστηκαν και αντάλλαξαν γνώμες και ιδέες. Είναι η ανάγκη να κρατηθεί ζωντανή εκείνη η παιδική σπίθα που κάποτε γεννήθηκε μέσα από τις σελίδες του καθηγητή. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε εδώ όχι μόνο για να παρουσιάσουμε ένα τραπέζιο παιχνίδι στρατηγικής ή μια συλλογή από μια αυτή. Βρισκόμαστε εδώ για να μοιραστούμε μαζί σας ένα μικρό κομμάτι από όλο αυτό το ταξίδι. Και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό χωρίς τη στήριξη ανθρώπων που αγκάλιασαν την προσπάθεια. Θα θέλαμε λοιπόν να ευχαριστήσουμε θερμά την Αντιμαρχία Αθλητισμού, Νεολαίας και Εθελοντισμού του Δήμου μας για την εμπιστοσύνη και τη στήριξη παραχωρώντας αυτόν τον χώρο που είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχάσουμε όλους και τους χορηγούς που με υλικά, χρόνο και διάθεση βοήθησαν για να δείτε όλα αυτά που θα σας βοηθήσουν εδώ οι αγαπητοί συνάδελφοι για να μπείτε σε αυτόν τον κόσμο. Και καλή αφορμή, θέλουμε κυρίως να ευχαριστήσουμε τους δικούς μας ανθρώπους, καθώς όλο αυτό το αποτέλεσμα είναι κόπος και προσωπική δουλειά, αγάπης και εθελοντικής προσφοράς ανθρώπων που πίστεψαν σε αυτή την ιδέα. Χάρη σε αυτούς είμαστε σήμερα εδώ. Απόψε, γιατί έβαλα απόψε, θα ταξιδέψουμε μαζί σε μια από τις πιο τραγικές αλλά και σπουδαίες ιστορίες της πρώτης εποχής. Και μιας που ξεκίνησε Δημήτρη, θα ήθελες λίγο να μας βάλεις στο κλίμα. Τώρα, ας περάσουμε στην ιστορία του καθηγητή. Ευχαριστώ, Παύλο. Η Γκόντοριν, λοιπόν, ήταν μια κρυφή πόλη των Όλτων, η πόλη του βασιλιά Τούρκων και το τελευταίο μεγάλο βασίλειο των Ξωτικών στη Μέση Γη κατά την πρώτη εποχή. Κρυμμένη ανάμεσα στα βουνά, παρέμενε για χρόνια απρόσιτη στις δυνάμεις του σκοτεινού Μόρκου, η Μέλκο. Οι 12 οίκοι της υπερασπίζονταν τα τείχη της και οι κάτοικοι της πίστευαν πως η πόλη τους ήταν ασφαλής από κάθε κακό. Όμως η πτώση της δεν ήρθε μόνο από έξω. Ο Μαέκλιν, άρχοντας του οίκου του Τυφλοπόντικα και ανιψιός του βασιλιά Τούρκων, προδίδει την Γκόντοριν στον Μόργκοθ, παρασυρμένος από φιλοδοξία, φόβο και ζήλια. Αποκαλύπτει τη θέση της πόλης και τα μυστικά της περάσματα, οδηγώντας τις στρατιές του σκότου στην πύλη. Και τότε ξεκινάει η πτώση της Γκόντοριν. Ορκ, Μπάλροκ, δηλαδή αγγελικά πλάσματα με την πλευρά του κακού, δράκοι και σιδερένιες πολεμικές μηχανές κατακλείζουν την πόλη. Οι οίκοι της Γκόντοριν πολεμούν ηρωικά, οδηγούμενοι στη δόξα από τους λαμπρούς άρχοντες του. Ο Εκθέλιον σφαλιάζει τον κόσμο, άρχοντα του Μπάλροκ, σβήνοντας πάνω στην προσπάθεια. Ο Γκλορφίντελ πέφτει πολεμώντας και σκοτώνοντας έναν από αυτούς, ενώ από τα ίδια διαβολικά πλάσματα συναντά το θάνατό του και ο Ρόγκ και ο Ντουίκ. Τραγικά, ο Σάλγκαν της Άρπας βρήκε το τέλος του περικυκλωμένος από μανιασμένες φλόγες, ενώ ο Πένλοντ έπεσε πολιορκούμενος από αμέτρητους εχθρούς στους δρόμους της πανέμορφης λευκής πόλης. Ο βασιλιάς Τούρκων έπεσε υπερασπιζόμενος στον πύργο του και τις πολίτες του. Οι υπερασπιστές της πόλης μάθονται μέχρι να αφήσουν την τελευταία τους πνοή. Ο Γκάλντορ του Δέντρου ήταν ανάμεσα στους τυχερούς που επιβίωσαν
Και ο Τούορ, αφού γκρέμισε τον Μάικλιν από τα τείχη της Γκόντολη, ήταν ανάμεσα στους λίγους που κατάφεραν να τραπετεύσουν. Παρά την επιστροφή όμως, η ελπίδα επιβιώνει. Μέσα από μυστικά περάσματα, λίγοι επιζώντες μεταξύ των οποίων ο Τούορ, όπως είπαμε, η πριγκίπισσα Ίντρικ, σύζυγος του Τούορ, και ο 7χρονος γιος του τότε, ο Εαρέντιλ, αργότερα πατέρας του Έλροντ του Ρίμεντελ, από την τρίτη εποχή των Lord of the Rings, όπως ξέρουμε, καταφέρουν να διαφύγουν, μεταφέροντας μαζί τους τη μνήμη της Γκόντολη και τη σπίθα που αργότερα θα αλλάξει τη μοίρα της Μέσης Γης. Βρισκόμαστε εδώ λοιπόν όχι μόνο για να παρουσιάσουμε το Middle-earth Strategy Battle Game, αλλά είμαστε εδώ και γι' αυτό. Οπότε πριν ξεκινήσουμε, θα σας πω λίγα λόγια για το αγαπημένο μας παιχνίδι. Τα βασικά εργαλεία είναι μια μεζούρα σε ίντσες, λίγα ζάρια, τα βιβλία κανόνου, το τερέν και πάνω απ' όλα οι αγαπημένες μας μiniατούρες. Το παιχνίδι εξελίσσεται σε 4 φάσεις. Το priority phase, το move phase, το shooting phase και το fight phase. Οι παίκτες μπορούν να αλλάξουν τις μiniατούρες τους, ρίχνουν με μπαλιστικά όπλα και μάχονται σώμα με σώμα σε περίπτωση που έρθουν σε επαφή. Κτίρια, στοιχεία του εδάφους όπως δέντρα και θάμνη και όλα τα κομμάτια των σκηνικών διαμορφώνουν το πεδίο της μάχης. Όλα αυτά γίνονται με μια σειρά από κανόνες που καθορίζουν τόσο τα χαρακτηριστικά κάθε μοντέλου, όσο και τις συνθήκες νίκης κάθε πλευράς. Φυσικά, τέρατα, όπως θα δείτε στα τραπέζια, μπάλδους και δράκους, και μικροί και μεγάλοι ήρωες έχουν διάφορες ικανότητες μοναδικές, οι οποίες μπορούν να αλλάξουν το ρου του παιχνιδιού ή στην περίπτωσή μας το ρου της ιστορίας. Σήμερα, μέσα από τις μινιατούρες, τα σκηνικά, τις μάχες και τη συλλογική προσπάθεια όλων όσων συμμετείχαν, προσπαθούμε κι εμείς να ζωντανέψουμε ένα μικρό κομμάτι αυτού του θρύλου. Ίσως σήμερα η ιστορία να γραφεί διαφορετικά. Σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Καλώς ήρθατε στην πτώση των Γκόντολη. Και εννοείται μπορείτε να γυρνάτε από τα τραπέζια, να ρωτάτε στους παίκτες οτιδήποτε θέλετε για κανόνες, για την ιστορία, να ρίξετε και εσείς το ζάρι σας. Καλά να περάσετε. Ευχαριστώ.